Και αν κάποιος έχει αποφασίσει ότι πραγματικά χρειάζεται επαγγελματικό πλυντήριο, γιατί να μην συνεργάζεται με έναν εξωτερικό συνεργάτη και να βάλει στην επιχείρησή του σύστημα laundry. Δεν είμαι εγώ αυτός που θα πω ότι μην το κάνεις. Θα πω όμως ποια είναι τα υπέρ και τα κατά. Όταν στέλνουμε τα λινά μας σε εξωτερικό συνεργάτη, σε ένα εξωτερικό laundry για πλύσιμο, εκεί πλέον δεν έχουμε τα κόστη αγοράς του εξοπλισμού και λειτουργίας. Έχουμε όμως το κόστος που πληρώνουμε στο εξωτερικό συνεργείο. Το θέμα είναι ότι έχει δείξει η πείρα ότι έχουμε άλλη ποιότητα πλυσίματος στο δικό μας laundry, διότι πολλές φορές σε εξωτερικά laundry χρησιμοποιούνται σκληρά απορρυπαντικά. Κάποιοι ελάχιστοι θέλουν να πιστεύουν ότι πλέον πολύ ελάχιστοι χρησιμοποιούν και χλωρίνες, οπότε καταστρέφονται τα ρούχα. Ακόμα χρησιμοποιούν χλωρίνες. Θέλω να πιστεύω ότι πλέον έχει σταματήσει. Παλιότερα γινότανε. Πάντως έχουμε πολλές περισσότερες φορές. Έχουμε χασίματα. Έχω ακούσει ότι έρχονται σε ντόνια που δεν είναι δικά τους, μπλεξίματα. Ναι. Στο πανικό του δουλειά τώρα Ιούλιο-Αύγουστο συμβαίνει αυτά. Και ένας πολύ σημαντικός άλλος παράγοντας είναι το service προς το πελάτη. Δηλαδή, έχοντας δικό μας laundry, να προσφέρουμε και την εξτρά υπηρεσία του να πλένουμε και κάποια ρούχα του πελάτη, να πλένουμε τις στολές του προσωπικού πιο συχνά. Οπότε ανεβάζουμε γενικά την ποιότητα υπηρεσίας στο ξενοδοχείο μας.